Έλα, είχαν νέες προβλέψεις πολέμου. Είχαν τα νέα, θα μας γαμίσουν, πάμε πούτσο πολύ. Λοιπόν, η Ελλάδα μπαίνει δυτικά. Από εκεί να δεις. Η Ρωσία μπαίνει ανατολικά και η Αυστρο-Ουγγαρία δυτικά. Θα μας τον κάτσουνε άσχημα, βλέπω. Ωραία. Από πού ακριβώς θα μας τον κάτσουν, από τον κόλλο, από το μύριο, από το στόμα, δεν καταλάβαινα αυτό. Για πες μου. Το θέμα είναι ότι θα μας τον κάτσουν από παντού, αλλά δεν θέλω να σε πω πίσω. Θα μας πολύ πίσω. Εντάξει, θα το πάμε, αλλά δεν πειράζει. Καλώς θα είναι, καλώς. Εσύ πάρει πώς θα βρεθώ μέσα, όμως φοβάμαι. Μη χάσει την Παρθενιά. Τι να πεις τώρα, τι να πεις. Ναι, Έχω τελείω Πάρκινσον τώρα τελευταία. Τα πολλά μπουκέτα είναι. Τι μιλάς, μωρή. Γάμο το σπίτι σου, γάμο. Δουλεύεις κεφάλι, πλάκα. Εγώ το σκύλος που φωνάζει. Βγείτε όλοι έξω να μιλήσουμε με τα τρία μας. Να πάρετε τα τρία μου τώρα, τρία. Τι θες ρε γρόθε. Χοντρέ! Το μνήμη Γέλατε μάλακες. Άντε. Λοιπόν, ακούστε. Θα τους κάνουμε όλους τα πούνια. Η Ιταλία είναι αντίστοιχη. Σκάφες είναι. Οι Φουξίες θέλει κι άλλες πωλήσεις. Θα μας όμως κάνει μαλάκες. Τι γίνεται εδώ πέρα από έτοιμο ξέρετε μαλάκες. Σκάψε ρε μαλάκες. Φίλε, να τι να χαμίσει. Οι baby όλοι δεν είναι ευχαριστημένοι. Θέλουμε κι άλλα σαπούνια. Από Άγγλους, ό,τι θέλετε φέρνουν. Νορβηγούς. Ακούστε το, καταλαβαίνετε. Άντε. Τι μιλάς εσύ ρε. Σκάστε βρε γάμι σου ρε, θα μιλήσει κιόλας. Γαμώ το σπίτι σου. Έχεις άποψη. Πολύ μου πες τώρα τελευταία ρε. Μουνόπανο. Άντε γάμι σου κι εσύ. Άντε σου γάμι σου, θα πάρεις τις ξυλομπογιές σου να πάω Άντε γάμι σου. Σκάς. Σκάσε. Γαμώ το. Βλέπω το κούρεμά σου. Ποιοι είναι αυτή η πουτάνα που έρχεται τώρα. Είμαι από την Αγγλία. Έρχομαι από τώρα. Θες και εσύ να φας μωρή μπούτσο, θες το τώρα. Τώρα στον εκάτσο μωρή. Στον εκάτσε εσύ ρε βλάκα. Ναι ρε βλάκα, εγώ στον εκάτσο ρε. Με την μπάνια Άντε σου. γάμισου κι εσύ. Ας κάτσουμε λίγο ρε μαλάκη την πολύ μαλάκη. Έχει νηπίσει. Άντε, μη ζασιές το γάιδαρο. Άντε. Θα μας κλάσει τα αρχίδια. Τι γελάτε ρε. Το δεξί πρώτα. Άντε γάμισείτε. Έρχομαι κάθε μέρα εδώ. Λοιπόν, αρχηγέ μου. Όλη μέρα δεν σας βλέπω, όλη μέρα, δεν με βγάζετε ρε μαλάκες. Όλη μέρα, τι κάνετε, πια πείτε μου. Αρχηγέ μου, νομίζω ότι είναι ώρα να ξεκουραστείς λίγο. Πάρε και το χάπι της. Ναι, είναι ώρα να παίρνεις πίπες. Ώρα για την πρωινή μου πίπα. Θέλω πίπα, τώρα, τώρα! Ποιος είναι πίπη εδώ πέρα, μια μεγάλη θέλω. Ω, φιλενάδα, θέλω να πάρω μια πίπα, αλλά θα με σκοτώσω μετά. Με την πούτσα. Εγώ είμαι η βασίλισσα της πουτανιάς. Αυτό είναι σίγουρο. Να της πεις. Και εσύ ψηλά από πάνω μου μην κάνεις έτσι. Μη σε γάμισου, άντε. Σαν το... Αρχηγέ, θα το πούτσω στο σώμα. Μη μιλάτε. Πού το παντελόνι να τον εφάς. Μιλάτε. Άντε. Δεν βρήκα και ένα τελέ. Να βάλω στα μαλλιά μου. Σκάστε. Γελάτε κιόλας. Μιλάτε. Τι κάνεις κύριε. Να σου φέρω καμιά σακούλα γιατί μπορεί να κάνεις μετό. Μετό. Ας το βάλω τον κόλλο στον μετό. Γούστη. Άντε. Που θα μου πεις να κάνω και μετό. Τράβα κουρέψου ρε αρχίδι. Άντε κόλλο. Τι κουρευτώ ρε. 10 ευρώ έχει το κούρεμα. Άντε. Αρχίδια μας. 12 με πλήσιμο. Μου εσύ φιά το έχουν κάνει γαμίση. Γάμω τον Παπανδρέο και τον Καραμαλή μαζί. Άντε μας έχουνε.